Ο εγκέφαλός σου δεν σχεδιάστηκε για να σε κάνει επιτυχημένο. Σχεδιάστηκε για να σε κρατήσει ζωντανό. Γι' αυτό σαμποτάρει την επιτυχία σου, αφού κάθε αλλαγή τη μεταφράζει ως απειλή για την επιβίωσή σου. Γεια σου, είμαι η Δέσποινα Διαλεκτάκη, σωματική ψυχοθεραπεύτρια και σήμερα θα σου αποκαλύψω γιατί αυτό το σαμποτάζ είναι εντελώς αόρατο σε σένα. Το σαμποτάζ δεν είναι μία συνειδητή σκέψη. Γεννιέται στις υποφλοιώδεις περιοχές του εγκεφάλου σου, στο στέλεχος και την αμυγδαλή, εκεί που δεν υπάρχει λογική ή γλώσσα, παρά μόνο ένστικτο. Όταν πλησιάζεις ένα μεγάλο στόχο, το νευρικό σου σύστημα νιώθει ότι χάνει την ομοιόσταση. Δεν θα σκεφτείς «φοβάμαι να πετύχω». Αντίθετα, θα νιώσεις μια ανεξήγητη βαριά κούραση, ένα ξαφνικό σωματικό σφίξιμο ή θα πείσεις στον εαυτό σου ότι απλώς βαριέσαι. Είναι ο αρχαίγονος εγκέφαλός σου που σε παραλύει για να σε γυρίσει πίσω στο γνώριμο και ασφαλές σου τέλμα. Μην ψάχνεις λοιπόν λογικές απαντήσεις, ούτε αρκεί να πεις στον εαυτό σου «είμαι ασφαλής». Την επόμενη φορά που θα πας να παρατηρήσεις κάτι σημαντικό, σταμάτα. Μη κρίνεις τη συμπεριφορά σου. Απλώς παρατήρησε το σώμα σου. Πού νιώθεις το σφίξιμο? Στο στομάχι? Στο στήθος? Η συνειδητοποίηση ότι αυτή η δυσφορία είναι απλώς το νευρικό σου σύστημα που αντιδρά στην αλλαγή είναι το πρώτο πράγμα, είναι το πρώτο βήμα για να σπάσεις το μοτίβο. Αποθήκευσε αυτό το βίντεο για να θυμηθείς να ακούσεις το σώμα σου την επόμενη φορά που θα κολλήσεις και γράψε μου στα σχόλια πού εντοπίζεις συνήθως αυτό το σωματικό μπλοκάρισμα.